Γεια σας παιδιά, σήμερα βγήκε το καινούργιο, πριν λίγες μέρες βγήκε το καινούργιο update στο Thessaloniki Battlegrounds, οπότε πάμε να το δούμε. Και όπως βλέπετε το Metal Bat είναι free, για να δούμε τις κινήσεις του. Ωραία, τας, εμένα, χτυπάει κάτω. Και τώρα για να δούμε την πρώτη κίνηση. Οι περισσότερες κινήσεις του έχω ακούσει ότι είναι με δύο τρόπους, οπότε home run από κοντά και για να κάνουμε home run από μακριά. Γιατί το τέσταρα πριν, το beat down δεν έχει δεύτερο τρόπο. Ναι, και το πάει κάτω. Το beat down, χτυπάει και κάτω. Και τώρα το grand slam έχει δύο τρόπους, τον κανονικό και να σας δείξω τον άλλο τρόπο. Όμως κοιτάξτε κάτι, έχω πάρει ένα καινούργιο remote. Τώρα περιμένουμε. Οκ, για να δούμε. Ο δεύτερος τρόπος είναι αυτό. Να, τον τυπάς κάτω. Τώρα οι δύο τρόποι με το full ball, ο πρώτος. Ένα λεπτάκι να σας το δείξω, γιατί τώρα θα το σκοτώσω. Ο πρώτος είναι έτσι. Κάτσε να σας δείξω τον πρώτο ξανά, γιατί ο πρώτος χτυπάει κοντά, χτυπάει μακριά. Και ο δεύτερος είναι αυτός που χρησιμοποιώ πιο πολύ, γιατί δεν το πετυχαίνω σχεδόν ποτέ το πρώτο. Οκ, για να δούμε. Τώρα ας σας κάνουμε κανένα κόμπο. Δεν ήταν και τόσο κόμπο. Δεν το έκανα καλά. Ωραία, πάμε. Πάμε, θέλουμε να γεμίσουμε να πάρουμε το ultimate. Beat down. Βλέπει τόσο λακέρνει φουλ. Λακέρνει στο φουλ. Κοίτα. Μπράβο. Πάμε λίγο ξανά, γιατί βλέπετε το βίντεο είναι την σκατά. Οπότε δεν θα μπορώ να κάνω το βίντεο εκτός αν γίνει. Τελικά έφτιαξα το ίντερνετ. Θα σας δω όταν είμαι μέσα. Συνεχίζουμε. Πάμε να πάρουμε την ultimate, γιατί μας τέλειωσε. Γιατί δεν κάνουμε καν την ultimate. Γιατί φάγαμε disconnect. Γιατί έφαγα disconnect. Το ίντερνετ κάτι έχει. Αν ακούτε κάτι cringe κάτω πάνες, είναι ο αδερφός μου ο Ηλίας που λέει αυτό το cringe σκατά και δεν με αφήνει να πάρω λίγο από το ίντερνετ, γιατί κλέβει το ίντερνετ με αυτά τα σκατούλια του. Πάμε να γεμίσουμε. I do video, bro. Σκοτώνω. Παπ. Και έχει σχεδόν γεμίσει με ζύμη. Κάνω βίντεο. είμαι safe, nice. Πάμε παιδιά. Συνεχίζουμε. Ταπ. Bye. Δεύτερη φορά το σκοτώνουμε, γιατί δεν μας το δίνει επιτέλους. Παιδιά, ξέρεις ένα spot σε αυτό το update. Το Ντάμι χορεύει. Χόρεψε μπρο. Θα χορέψω μαζί του, μήπως χορέψει και αυτό.
κάνω ένα screenshot. Οκ. Πάμε να γεμίσουμε να τελειώνουμε. But. Bro, you're dying. Πεθαίνεις. Αχα, πάρε αυτό. Ταμ, bye bye. Οκ, πάμε. Παμ. Beat down. Κάνω μπας πίσω. Grand slam. Πηγαίνω πίσω σκέτα, full ball. Κάνω side dash. Διπά, πατ. Παίρνω τον κάδο και wish ντάμι μου. Μπρο, σφανίστηκε νομίζω. Πού είναι. Μπρο, πού είναι? Μπρο, εξαφανίστηκε το ντάμι. Πού είναι μπρο, το ντάμι μου? Ντάμι μου! Λάζαρε, μπορείς να έχεις λίγο το ντάμι σου? Το ντάμι έβγε. Το ντάμι εξαφανίστηκε για κάποιο λόγο, μπορείς να πεις? Είναι και για το καινούργιο Ultimate. Κάνω βίντεο για το update. Και εξαφανίστηκε το ντάμι, ναι, αυτό σου λέω, ρε, εξαφανίστηκε το ντάμι. Θα μπεις να με βοηθήσεις λίγο? Να γίνεις το ντάμι μου. Να κάνουμε να τεστάρουμε και τις κινήσεις. Να στο κάνω εγώ μέχρι εκεί που μπορώ. Οκ, παιδιά, θα σας δούμε σε ένα λεπτό όταν είναι ο Λάζαρος μέσα. Οκ, παιδιά, τώρα για να δούμε το Ultimate. Πάνω στο Λάζαρο. Λάζαρε, να σου δούμε το Ultimate. Την καινούργια Ultimate κίνησή του. Έλα, θα με χτυπήσεις? Χτύπαμε, μπρο. Χτύπαμε γρήγορα. Μπρο! Πίσω! Ωραία, πάμε. Τώρα θα κάνουμε ένα βίανο με το Metal Bat και οι δύο. Εδώ. Beat down. Bro is bad. Μπρο! Ο Κάδος! Γράψτε στα σχόλια RIP Κάδος. Κάποτε είχαμε Κάδο. Ο φίλος μου. Ό,τι θέλω έκανε στον κολοφίλο σου. Τον σκατοκάδο. Έλα εδώ. Μπρο, εμένα δεν μου έχει γεμίσει καλή μου κίνηση. Δεν με κάνει καλά εσύ. Άου. Έλα εδώ, μπρο, έλα εδώ. Look how, why my dash didn't work. Oh, sorry, φίλε. Bro, you killed the Trascan. I'm sorry, bro. Come on over here. I will kill you with my friend Trascan. Αχα. Παμ. Habibi, come to Dubai. Never. Dubai's better than Greece. Bro, Greece is better. Oh. What did you say about Greece, bro? Come on over here. I just want to. Bro, come on over here. Μου λαγκέρνει φούλτος και μου δεν φαίνεται. Και εμένα μου λαγκέρνει. Σίγουρα δεν έχω τέλειο ίντερνετ. Παιδιά, πείτε στον Plunger ότι σίγουρα έχω τέλειο ίντερνετ. Bro, come on over here.
You did that to me. Bro, so type I will told upgrade the cameraman. Bro, I don't care about your stupid camera. Okay, I will say my upgrade on TV. Okay, I don't care even about your TV. Έλα εδώ. Το ένα βιένω θα τελειώσει κάποια στιγμή. Okay, wait. That's it, wait. Μπρο, πού πήγες? Wait, that's it. Τι that's it? Wait, bro, that's it. Μπρο, αλλάζεις σκύλο. If you hate me, bro, that's it. I told my friend. Άσε ρε πες, κάνε ένα βίντεο. Σταμάτα λίγο το βίντεο. Οκ. Παιδιά, σίγουρα δεν σταματάμε το βίντεο γιατί βαριέται. Μπρο, ήρθε ο Τίτο TV Man. Που τυχαίο. Περίμενε λίγο. I don't περιμένω. I'm pro. I will beat you, stupid TV. What did you say the right now for me? Το TV σου. No, because I don't have internet. I don't have internet and I don't have... I don't care. Bro, come on over I here. don't have κεραία, bro. Do you καταλαβαίνεις? Χόμερα. Do you καταλαβαίνεις, bro, ότι δεν έχω κεραία? Μπρο, έλα εδώ. Και σταμάτα do you και do you. Έλα να κάνουμε ένα V1. Τι ήταν TV Man. I do this. I do one because... Μπρο, γιατί λαγκέρνει τόσο. Μπρο, έλα εδώ και σταμάτα να δασάρεις. I'm cool. Μπρο, come. Just stupid. Come. Just stupid. Bro. Ω, δεν χτύπησες αυτή την κίνηση και στην έκανα. For your Rizzler, you're so skibidi. I'm not You're so kidding. You are skibidi, bro. You are skibidi fucking. Come on, Fisher. Now I will kill you. I'm not Sigma. Bro, έλα εδώ. Let's play us bro. Bro, όταν γεμίσει το ultimate μου, αφήνεις να στο κάνω, γιατί θέλουν τα παιδιά να δουν την καινούργια κίνηση, επιτέλους. Okay. Μόνο όταν έχεις γεμάσει την μπάρα σου, κύριε τρέλα. Hey, yo! Την μπάρα μου. Ναι, την μπάρα. Την τσουτσούνα μου. Την μπάμπα. Εσύ είσαι, τα παιδιά σας είναι. Παιδιά, κάτσα, unscribe, είναι σάσι. Bro, you are sassy. What I said? What I said? You're very sassy, bro. Because you run. Run sass. Yes, run sassy. Τα παιδιά θα γράψουν, τα παιδιά θα γράψουν. Bro, γιατί λαγκαίνουν τόσο πολύ. Bro, πού το χέρι μου να 5 μέτρα μακριά. Πώς το χτύπησες. Το χτύπησες, είναι ότι ήταν τίποτα. Έλα εδώ. Ποτέ ρε φίλο μου, άμα θέλω θα εντάξει, κατάλαβες τι εννοώ, όποτε θέλω θα έρθω. Κατάλαβες. Που του αίουν. Oh my god, yeah. Σχεδόν τέλειωσα την ultimate μου. Τι έκανες λέει? Σχεδόν έχω την ultimate. Μόνο άμα μου δείξει ότι την έκανε. Την έκανα. Για να δω, Θες να δεις. για να δω το κόκκινο. Μπρο. Ωραία παιδιά, τώρα ας δούμε την καινούργια κίνηση. Λάζερ, με χτυπάς. Θα σε χτυπήσω. Ναι. Okay. Κοιτάξτε πόσο cool είναι αυτή η κίνηση, παιδιά. Είναι πάρα πολύ cool. Και κάτι. Απλά το χτυπάς, πας πίσω, του περπατάς και άντε το κατάλληλο skin, μπρο. Πονκ! Η τηλεόρασή σου έσπασε. Bro, why are you not dead? Okay, πέθανες. Μπρο, πήρα το κατάλληλο skin που πέθανε ο TV Man, Yes, because you're dead. Haha. Can I do now? Let me do one more κίνηση. No.
Bro, you are too much. Shonk, shonk, shonk. Δεν ξέρω. Χάνεται, είναι καταζητούμενο. Για 5 δισεκατομμύρια. Silver alert, ένα ντάμι εξαφανίστηκε. Άμα το Καλέστε. Φαντάστηκε και πηγαίνει στο Silver alert. Σερβερ από το Δημήτρη, από το σερβερ του Corrupt. Το ντάμι του εξαφανίστηκε. Καλέστε σε αυτόν τον αριθμό για να, άμα ξέρετε καμία πληροφορία για τον ντάμι. Εγώ ξέρω μία. Τι? Ο Δημήτρης το σκότωσε πολλές φορές και έτσι δεν μπορεί να εξαφανιστεί. Όχι, δεν το σκότωσα πολλές φορές. Τι λες ρε, ψεύτη. Που λες ψέματα στους viewers μας. Τι viewers ρε φίλε. Το πολύ πολύ να έχεις 5 viewers. Bro, πολλά δεν θέλεις. You don't even have channel. Bro, μόνο οι φίλοι σου το βλέπουν το κανάλι σου. Τι λες ρε. Και ποιοι το βλέπουν. Η man. Ποιοι man. Ποιοι man ρε. Η μάνα σου. Τη μάνα σου το βλέπει. Κάνει subscribe. Bro, η δικιά σου μάνα. Η μάνα μου δεν τα βλέπει. Τα βλέπει. Πού τα βλέπει. Γιατί λέει wow what. Το μπλόκαρε, bro. Bro δεν το ξέρεις. Άμα μπορώ, bro, έχω σχεδόν γεννήσει την πάρα μου, μπορώ να κάνω το ίδιο super. Δεν ξέρω, μπορεί. Παρακαλώ. Μπορεί να σε αφήσω, άμα με νικήσει ένα 1v1. Αν με νικήσει αυτό το 1v1, τότε θα σε αφήσω. Bro, if this 1v1 I will never. You will, if you do good. Bro, just please, bro. Please. Okay, if you get your ultimate. Okay, bro. Περίμενε, θα κάνω το press τώρα. Καλά, do the press. Please, άσε με, σε παρακαλώ. Άντε. Σ' άφησα. Άντε, παιδί μου. Oh, bro, really have his ultimate. Τι είπαμε. Bro, από full zoom έκανα ξεζουμ σε φάση. Τώρα βλέπετε πώς φαίνεται από εσάς. Hey, yo, πώς φαίνεται από εσάς. Για αυτό μου δεν πω ότι Δημήτρης είναι εσάς. Καμιά φορά. Καμιά φορά, σπάνια. Σίγουρα δεν το κάνω κάθε μέρα. Πόση ώρα κάνω. Bro. Bro, έλα εδώ. Pong. Bro didn't even hit it. Bro, that's a good move. Ouch. Πάτε, πίσω. Bro, I just block. Haha, I can block. How? And I can ξεφύγω του. Αχα, πάρε αυτό. Bro, βαρέθηκα. Bro, let me do my bar μία φορά. And then we will leave and play Meep City because you want to play Meep City. Γιατί το μη ψήφι. Your mom. Your mom is dead. Bro, your mom is... Bro, I leave. Οκ, κάτσε να πούμε γεια στα παιδιά. Γεια σας! Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πείτε μου αν σας αρέσει το νέο μου skin. Άλλαξε το καπέλο μου. Φαίνεται cool από ό,τι νομίζω εγώ. Φαίνεται σκατά. Hey! Και θα σας πω αντίο με ένα emote. Πάρε αυτό, μάγκα μου. Bye bye παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και άντε.